Με επιτυχία πραγματοποιήθηκε στην Αθήνα η εκδήλωση για τον διαγωνισμό καινοτομίας του Κέντρου Καινοτομίας και Επιχειρηματικότητας Αρχιμίδης του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, στον οποίο υποστηρικτής ήταν η εταιρεία Elval Halcor. Παράλληλα, πραγματοποιήθηκε η παρουσίαση των καινοτόμων λύσεων που συμμετείχαν, καθώς και βράβευση των 3 προτάσεων που διακρίθηκαν. Και έρχεται η σειρά του πρώτου βραβείου, το Nature for Nature. Χωρίς εσάς δεν θα ήμασταν. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ο διαγωνισμός είναι ένα μικρό παράδειγμα από αυτό που κάνει το Κέντρο Αρχιμίδης, το οποίο είναι ο εξωστρεφής βραχίωνας του Πανεπιστημίου και προσπαθεί να συνδέσει τους ερευνητές μας με την οικονομία και τη βιομηχανία. Και το κάνουμε με διάφορους τρόπους αυτό, δηλαδή προσπαθούμε να ενεργοποιήσουμε τους ερευνητές μας, να αναζητήσουμε εφαρμόσιμες ιδέες, καινοτομίες και να μπορέσουμε να τις προστατεύσουμε μέσα από τη διανοητική ιδιοκτησία. Καθημερινά στο ΕΚΠΑ, αθόρυβα αλλά ουσιαστικά, προσπαθούμε να αναπτύξουμε καινοτόμες λύσεις οι οποίες σχετίζονται με την κλιματική αλλαγή, όπως η σημερινή εκδήλωση η οποία πραγματοποιείται σήμερα, αλλά και με την καθημερινότητα του πολίτη. Σκοπός είναι να ενισχύσουμε την ασφάλεια, να ενισχύσουμε την πρόληψη, να ενισχύσουμε την καινοτομία, να ενισχύσουμε την επιχειρηματικότητα. Η καινοτομία μας έρχεται να δώσει λύση στην παράκτια διάβρωση, στην εξαφάνιση των παραλιών που αναμένεται να γίνει τα επόμενα χρόνια λόγω της κλιματικής αλλαγής. Πώς το κάνει αυτό? Ουσιαστικά δημιουργούμε φυσικούς υφάλους, είναι τεχνητά προκαλούμενη μέθοδος, αλλά οι υφάλοι που δημιουργούμε είναι φυσικοί. Χρησιμοποιούμε ό,τι υλικό υπάρχει στον πυθμένα της θάλασσας, τα βακτήρια που υπάρχουν στην περιοχή εφαρμογής, ενεργοποιούμε απλά τα βακτήρια ώστε να κάνουν την καθίζηση των ανθρακικών αλάτων και να δημιουργήσουν ένα φυσικό τσιμέντο που θα συνεκτικοποιήσει αυτό το τμήμα του πυθμένα. Με αυτόν τον τρόπο η κυματική ενέργεια εκτονώνεται στον ύφαλο και φτάνει τελικά στην παραλία με μειωμένη ένταση. Η κλιματική αλλαγή φέρνει και περισσότερες και πιο έντονες πυρκαγιές στη χώρα μας και εμείς έχουμε αναπτύξει ένα σύστημα το οποίο είναι για εκτίμηση του κινδύνου και του ρίσκου στο οποίο βρίσκονται κρίσιμες υποδομές. Και μπορούμε να παράγουμε χάρτες, για παράδειγμα για την πυροσβεστική υπηρεσία, ώστε να μπορεί να ξέρει πώς να κατανείμει τις δυνάμεις της εν ώψη έντονων καιρικών φαινομένων. Το σύστημά μας δουλεύει με τεχνικές τεχνητής νοημοσύνης, δηλαδή έχουμε ένα νευρονικό δίκτυο το οποίο εκπαιδεύουμε σε ιστορικά δεδομένα πυρκαγιών και μάλιστα μεγάλων γεγονότων τα οποία έκαψαν πάνω από 30 εκτάρια και με αυτόν τον τρόπο προβλέπουμε τον κίνδυνο μελλοντικών πυρκαγιών και μπορεί να προβλέψει κάθε μέρα την επόμενη μέρα τον κίνδυνο που υπάρχει, ώστε ανάλογα να κατανεμηθούν οι πόροι της πυροσβεστικής. Προσπαθούμε να συνδυάσουμε δορυφορικά δεδομένα, open access από δορυφόρους όπως από το Σμήνος Κοπέρνικους, όπως και από drones, από σταθερούς σταθμούς παρακολούθησης με IoT, ώστε να μπορέσουμε να ανιχνεύουμε πυρκαγιές σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, λιγότερο από 30 λεπτά, και με τα οποία θα μπορέσουμε να βγάλουμε κάποια μοντέλα πρόβλεψης, πρόγνωσης για την κατεύθυνση και την ένταση των πυρκαγιών. Πρωτοβουλίες και προσπάθειες όπως αυτές που έγιναν από τον Αρχιμίδη και το ΕΚΠΑ δείχνουν πώς συνδέεται η επιχειρηματικότητα με την πανεπιστημιακή έρευνα και την καινοτομία. Οι προτάσεις που επευλήθησαν φέτος στο διαγωνισμό δείχνουν πώς η εφαρμοσμένη έρευνα και καινοτομία βοηθούν στην αντιμετώπιση των προβλημάτων που προέρχονται και τις επιπτώσεις που έχει και η κλιματική κρίση. Πιστεύουμε επίσης ότι αυτός ο συνδυασμός της επιχειρηματικότητας και της επιστημονικής έρευνας και τεχνολογίας και καινοτομίας προφανώς θα φέρει πολλά αποτελέσματα και θα βοηθήσει και καινοτομίας προφανώς θα φέρει πολλά αποτελέσματα
και θα βοήσει. Πιστεύουμε επίσης ότι αυτός ο συνδυασμός της επιχειρηματικότητας και της επιστημονικής έρευνας και τεχνολογίας και καινοτομίας προφανώς θα φέρει πολλά αποτελέσματα και θα βοηθήσει σε μια καλύτερη κοινωνία και σε ένα καλύτερο αύριο για όλους μας.